Χαίρετε, καλησπέρα. Πού είσαι, βουνό μου. Φτιάξε ένα καφεδάκι, ρε μπρο μου. Ένα τόσκε και γρήγορα. Ένα πλάτο μισάρι. Έλα γρήγορα, μπρο, βιάζομαι. Θα βγάλω τον Κάνι. Θα μολύσω τον Κάνι τώρα εδώ να έχουμε αλλά. Έλα, τελείωνε, προχώρα. Έλα, χτύπα το μισό χτυπήσω εγώ. Δεν τώρα να. Έλα, προχώρα, Τέλεια, συγγνώμη. Φτιάχνω καφεδάκι αμέσως. Λοιπόν, παιδιά, σήμερα κάνουμε live από το Coffee's. Ταπ, παίξε ταπ, ρε μπρο. Στείλε Λιοντέρ να νικήσουμε, στείλε. Εδώ είμαστε στο Coffee's, παιδιά. Κύριε μου, αυτό δεν είναι δικό σας. Ποιο είναι αυτό, ρε, άσε ρε τώρα, Βονιρέ, ξέρεις εσύ. Coffee σήμερα live. Λοιπόν, παιδιά, βάλτε μου να φάω εδώ, πεινάω λίγο. Στείλε λιοντάρι να φάω ένα σάντουιτς. Τι σαντουτσάκι να βάλουμε. Βάλτε όλα μου, ρε, έτσι κι αλλιώς τσάμπα θα τα πάρω. Όλα, τσάμπα. Ωραίο καφεδάκι αυτό, ρε. Δικό σου ήτανε. Εγώ το φτιάξα, ναι. Ωραίο. Με τέτοια διαφήμιση που σας κάνω σήμερα, τσάμπα θα τα πάρω. Έχω και 800 ακόλουθους, Πώς σε λένε, φίλε. Θα βρω και τον πελά μου, Κλάουντιο. Κλάουντιο, ωραίο παιδί ο Κλάουντιο. Βάλε να φάμε, βάλε. Κύριε. Θέλω ένα καφέ για τον μπαμπά μου. Αμέ, τι καφέ πίνει ο μπαμπάς σου. Ένα καφέ. Σε όλο να το ρωτήσω. Μπαμπά, τι καφέ θες? Ένα φρέντο καπουτσίνο γλυκό μου είπε, νομίζω. Θέλει κανένα σοκολάτα. Μισό λεπτό να ρωτήσω. Κανένα σοκολάτα θέλεις, μπαμπά? Φρέντο εσπρέσο σκέτο. Το φτιάχνουμε τώρα. Αμέσως. Μπαμπά, να φάνε το νατσάκι. Όχι ρε μαλακ, πάλι γλυκά. Έλα ρε μπαμπά.